Εξήγηλε ο Πρωθυπουργός ένα πρόγραμμα επιδότησης των αγροτών με 600 εκατομμύρια ευρώ για να γίνει ένα τεράστιο, τεράστιο ποσό, όμως προσοχή, για να γίνει Ελλάδα-Ισπανία, για να μπορούμε την αγροτική μας παραγωγή να τη στεγάσουμε με λίγα λόγια, να εξοικονομήσουμε πόρους, νερό, πολύ βασικό, να εξοικονομήσουμε ενέργεια, τα θερμοκήπια θα λειτουργούν με τις φιλικές μορφές ενέργειας και βεβαίως να φτιάξουμε καλύτερη παραγωγή και πιο σίγουρη παραγωγή. Γιατί η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Είναι η Βασιλεία Ιμανοπούλου στον Μαραθώνα. Ο Μαραθώνας, θέλω να σας πω, ότι είναι η περιοχή όπου σιτίζει κατά 50% με οποροκυπευτικά νοπά την Αττική. Χωρίς το Μαραθώνα πεινάμε. Ναι. Και χωρίς την άλλη πλευρά των Μεγάρων και της Κορίνθου. Έτσι. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν. Έχει μαζί τον κύριο Κληρονόμο. Έλα. Έλα, Βασιλεία, να σας ακούσουμε για το ρεπορτάζ μας. Καλημέρα. Καλημέρα από εδώ, από το θερμοκήπιο του κύριου Γιώργου Κληρονόμου, ο οποίος είναι παραγωγός και ιδιοκτήτης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μέσα σε αγκουράκια, όπως βλέπετε και πίσω μας, και ήδη έχει ξεκινήσει και το πότισμα με τα λάστιχα. Θα μας πει εδώ δύο λόγια, κύριε Γιώργο Κληρονόμε. Γεια σας. Καλημέρα σας. Μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Είμαστε εδώ, είμαστε υπηρόπληκτοι εμείς. Μας έχει κάνει μεγάλη ζημιά η φωτιά. Μισό λεπτάκι, αλλά έχουμε ξεκινήσει. Όμως, ελάτε, κύριε Κληρονόμε, ελάτε. Ναι, είπαμε ότι εδώ εμείς είμαστε υπηρόπληκτοι. Ναι. Πέρασε η φωτιά στις 10 Αυγούστου, μας έκανε μεγάλες καταστροφές. Αλλά ήδη εδώ που είμαστε τώρα, έχουμε επισκευάσει κάποια θερμοκήπια και έχουμε Μπράβο. Καλλιέργεια αγκουριού εδώ. Περιμένουμε. Τους κυβερνώντες έχουν σκύψει από πάνω μας, έχουν ακούσει τα προβλήματά μας, ήρθανε, είδανε. Θα μας στηρίξει ο Πρωθυπουργός και τα μέτρα που εξήγηλε στην έκθεση ήταν πάρα πολύ καλά για μας. Γιατί οι καλλιέργειες μας. Να ρωτήσω, κύριε Κληρονόμε, επειδή ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι η παραγωγή αυτή που έρχεται κατευθείαν στο τραπέζι μας βγαίνει από αυτό. Τι παραπάνω μπορεί να γίνει σε θερμοκηπιακή καλλιέργεια, δηλαδή να είναι πιο σύγχρονα, λέει, τύπου Ισπανίας. Κοιτάξτε, να σας πω. Ένα λεπτό. Μία μονάδα τώρα, ας πούμε, η δικιά μου, μπορεί να εξυγχρονιστεί, μπορεί να πούνε ανεμιστήρες, μπορεί να μπει ψήξη θέρμανση, να καλλιεργώ και μέσα στους 40 βαθμούς. Υπάρχουν πολλά τέτοια μοντέλα που πρέπει να τα βάλουμε, αλλά αυτά σίγουρα χρειάζονται πολύ χρήμα και κόπο. 600 εκατομμύρια βρεθήκαμε. Και... 600 εκατομμύρια για όλη την Ελλάδα. Ναι, αυτά τα χρήματα είναι πολλά και είναι πάρα πολύ καλό που έρχονται σε εμάς. Ναι. Αλλά το θέμα είναι να φτάσουν σε εμάς. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Να μπορούμε να τα επενδύσουμε απάνω ναι. στις κατασκευές μας, στην επιχείρησή μας. Να μπορεί ο καταναλωτής να απολαύσει και αυτό τα προϊόντα του να σε καλύτερη ποιότητα, λίγο χαμηλότερη προϊόντα, τιμή. Αυτό που ρώτησε και ο Νίκος, δηλαδή. Τι προϊόντα. Αγκουράκια, ντομάτες, μελτζάνες, πιπεριές, κολοκύθια, φασολάκια, τα πάντα βάζουμε. Όλα τα πράσινα φυλλώδη, λαχανικά, σαλάτες, μαρούλια. Τα πάντα. Εσείς ναι. τώρα πίσω δηλαδή κάθε κομμάτι έχει τη δική του καλλιέργεια. Εσείς τι παραγωγή δεν σας άκουσα, έχετε συγγνώμη. Εκεί που είμαστε, πίσω, τι παραγωγή έχετε. Δείξτε μας λίγο. Εδώ είμαστε αγκουράκια. Είναι καλλιέργεια αγκουριού. Για καινούργια καλλιέργεια, τώρα θα ξεκινήσει την παραγωγή. Ναι. Σε μια εβδομάδα θα είναι έτοιμα. Είναι αυτά δηλαδή που θα τρώμε εδώ, σε μια εβδομάδα από τώρα. Δηλαδή θα έχουμε αγκουράκι σε μια εβδομάδα. Από τώρα σε μια εβδομάδα, ναι. Από τώρα σε μια εβδομάδα. Καινούργια παραγωγή η οποία θα κρατήσει μέχρι τα Χριστούγεννα. Μέχρι τα Χριστούγεννα θα παίρνουμε αγκουράκια από τα θερμοκήπια και σε πληροφορία πεντανόστιμα. Πώς νοστιμίζουν αφού τα έχετε κλειστά, τι ακριβώς κάνετε, Πώς δεν σας Γιατί ακούσα? Νοστιμίζουν, λέω, γιατί έχουμε το θερμοκήπιο, δεν σου δίνει συνέχεια. Είναι η ποιότητα που έχουμε στο νερό μας εδώ, είναι η γης που είναι καλή. Και εντάξει, από εκεί και πέρα είναι καλλιέργειες. Του κάνουμε ρίχνουμε αρκετές κοπριές, πρώτη ύλη δηλαδή. Κάθε χρόνο έχουμε ανασογόνιση. Θεωρείτε ότι είναι θετικό ότι έρχονται τα χρήματα αυτά για εξυγχρονισμό και νέα θερμοκήπια τα οποία βοηθούν την αγροτική παραγωγή? Είναι πάρα πολύ θετικό, παιδιά. Είναι σοβαρή αυτή η εξαγγελία του Πρωθυπουργού. Θα μας στηρίξει πάρα πολύ. Λοιπόν, περιμένετε την υλοποίηση. Θα προχωρήσουμε και εμείς να γίνουμε ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Μάλιστα. Περιμένετε την υλοποίηση. Περιμένετε να έρθουν αυτά τα χρήματα, το είπατε δύο φορές. Περιμένουν να έρθουν, ναι, ακριβώς. Να έρθουν να μπορούμε να τα επενδύσουμε και εμείς στις καλλιέργειές μας. Μπράβο. Μακάρι. Μακάρι να γίνουμε Ισπανία, σου λέω, στο θερμοκήπιο, να μπορούμε να γλιτώσουμε νερό, να μπορούμε να γλιτώσουμε ενέργεια. Να μπορούν αυτοί το
νερό, να σας πω κάτι, το νερό θα είναι μεγάλη οικονομία, γιατί σε, εδώ που είμαστε τώρα, ναι, σε 10 λεπτά θα σταματήσει το πότισμα, ναι, αυτού του αγκουριού. Εάν ήταν αυτή η καλλιέργεια έξω, σε υπαίθριο χώρο, θα ήθελε μία ώρα νερό και παραπάνω. Και μπορεί πάλι το απόγευμα, εάν οι θερμοκρασίες είναι μεγάλες. Μόνο και μόνο αυτό, άρα, να γλιτώσουμε, θα σωθούμε. Εδώ, δεν έχουμε που δεν έχουμε νερό. Ναι. Είναι μεγάλη οικονομία στο νερό και στο ρεύμα. Σας λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επιμένουμε σε αυτό το θέμα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Συνεχίζετε δουλειά, κύριε Κληρονόμε.